Γεια σας και καλώς ήρθατε στη δεύτερη συνάντηση. Μια συνάντηση στην οποία θα μπούμε ακόμη πιο βαθιά, θα μπούμε λίγο και στα δύσκολα, γιατί σήμερα θα συζητήσουμε ένα θέμα το οποίο είναι θέμα επί της ουσίας επιβίωσης. Λέμε ότι είναι ένα θέμα επιβίωσης, γιατί πραγματικά τα άτομα που ανήκουν στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και κυρίως τα τρανς άτομα, όλο αυτό που συζητάμε σε αυτές τις εκπαιδευτικές Τετάρτες έχει να κάνει με την επιβίωσή τους. Οικονομική, επαγγελματική, κοινωνική. Γιατί αν ένα άτομο δεν έχει στήριξη από το οικογενειακό του περιβάλλον και από το κοινωνικό βεβαίως, μετά πραγματικά τίθεται θέμα επιβίωσης. Με λίγα λόγια και πολύ απλά λόγια, Νάντση, με διορθώνεις αν κάνω λάθος, είναι πάρα πολύ δύσκολο και ειδικά για τα τρανς άτομα που θα συζητήσουμε και εκτενώς σήμερα, να βρουν δουλειά, να μπορέσουν να μην βιώνουν αποκλεισμό σε όλα τα επίπεδα, καμιά φορά και να βγουν από το σπίτι τους. Δηλαδή, καμιά φορά κινδυνεύει και η ίδια η σωματική τους ακεραιότητα. Ακραίο αποκλεισμό, ακραίες διακρίσεις. Και ενώ όλα τα άτομα που ανήκουμε στη ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα αντιμετωπίζουμε διακρίσεις, ομοφοβία, αμφιφοβία, η τρανσφοβία είναι η πιο εκτεταμένη. Και τα τρανς άτομα αντιμετωπίζουν τις περισσότερες διακρίσεις, οι οποίες ξεκινάνε πολύ συχνά και μέσα από την οικογένεια και εκτείνονται και στο σχολείο και στα περισσότερα εργασιακά περιβάλλοντα. Και θα προσπαθήσουμε να μιλήσουμε για όλα αυτά σήμερα. Στην αρχή, όταν ένα νέο άτομο, ένα παιδί, μπορεί να μιλήσει στην οικογένειά του ότι είναι, για αυτή την εμπειρία, ότι είναι τρανς, η οικογένεια πολύ συχνά δεν ξέρει τι να κάνει και πώς να αντιμετωπίσει. Μπορεί να θέλει δηλαδή, ακριβώς, αλλά να μην ξέρει και τι να κάνει. Πώς να σταθεί και πώς να τα στηρίξει το παιδί. Και εδώ θέλω να πάμε στη Χριστιάνα τη Γιαννατά, ψυχολόγο στη γραμμή στήριξης 11528, να μας πει για το ποιες είναι οι πιο συχνές ερωτήσεις που έρχονται στη γραμμή σε σχέση με αυτό το θέμα. Ένα κομμάτι που έρχεται πολύ από τους γονείς αφορά κυρίως ερωτήσεις για τα πάρα πολύ βασικά, δηλαδή το τι σημαίνει να είσαι τρανς, τι θα κάνουν με ένα παιδί που ενδεχομένως έχει κάνει ένα coming out ως τρανς αγόρι ή τρανς κοπέλα, πιο ενημερωτικού τύπου ερωτήματα, όπως το τι είναι φιλομετάβαση, τι είναι η ιατρική φιλομετάβαση, τι σημαίνει το κοινωνικό transition κτλ. Πολύ συχνά έρχεται το ερώτημα το αν είναι μόδα όλο αυτό και αν πράγματι το να είσαι τρανς είναι μέσα στο κομμάτι το είναι μόδα. Και άλλα κομμάτια που δεν αφορούν μόνο τόσο τους γονείς, αφορούν τα ίδια τα τρανς άτομα που μπορεί να έχουν μια δυσκολία πιο προσωπική, να θέλουν να διαχειριστούν ένα coming out, να θέλουν να το πούν στους φίλους τους και να μην ξέρουν πώς. Όπως και τηλεφωνήματα από εκπαιδευτικούς που επίσης υπάρχει, όπως και είπε και η Νάνση, ένα ζήτημα εκεί στο τι κάνουν οι εκπαιδευτικοί, χρησιμοποιούν τις αντωνυμίες και το όνομα που το τρανς άτομο θέλει ή όχι, και πώς μπορούμε να τους βοηθήσουμε εμείς σε αυτό. Αυτά είναι τα πρώτα που σκέφτομαι. Σίγουρα και ένα κομμάτι έρχεται πολύ από εμπειρίες τρανς ατόμων και non-binary ατόμων σε σχέση με το πόσο κακοποιητικές είναι οι εμπειρίες που έχουν βιώσει από επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Που εκεί βλέπουμε και ακραία κακοποιητικό λόγο και τρανσφοβικό λόγο. Άρα λοιπόν έχουν οι γονείς, θα έλεγα, πολλές απορίες ως προς το πώς να το διαχειριστούν. Αλλά η πιο συχνή αγωνία που μπορεί να έχουμε στη γραμμή ποια είναι? Γονέων. Το αν έχουν κάνει εκείνοι κάτι λάθος, αν φταίνε σε κάτι, πώς μπορούν και αν μπορούν να αποδεχτούν το παιδί τους έτσι όπως είναι και τι σημαίνει αυτό για αυτούς. Και θα έλεγα και ένα κομμάτι σε σχέση με το πώς να διαχειριστούν οι ίδιοι όλα αυτά τα στερεότυπα, τις διακρίσεις που είναι κάπως εγγεγραμμένες μέσα τους και έρχονται για πρώτη φορά αντιμέτωποι με αυτό το ζήτημα μέσα στο σπίτι τους και άρα νιώθουν ότι κάτι πρέπει να κάνουν γι' αυτό. Πάρα πολλά τα ερωτήματα, θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε σε αρκετά από αυτά. Θα πιαστώ λίγο από το τι έχω κάνει λάθος που είπες, που είναι και μια βαριά λέξη. Και να δώσω και το λόγο και στους επιστήμονες καλεσμένους μας σήμερα. Όταν λέει ένας γονιός, όταν το παιδί του λέει είμαι τρανς και λέει τι έχω κάνει λάθος, γιατί το σκέφτεται κατά πρώτον, γιατί να πει λάθος, είναι κάτι λάθος, δηλαδή η επιστήμη ας πούμε έχει αποφανθεί σχετικά με αυτό? Πρώτα απ' όλα σκέφτεται αν έχει κάνει κάτι λάθος, γιατί το τρανς βίωμα, η τρανς εμπειρία έχει στιγματιστεί, έχει λάβει το στίγμα της ψυχιατρικοποίησης για δεκαετίες. Για δεκαετίες ήταν εγγεγραμμένο στους ψυχιατρικούς καταλόγους ότι η τρανς κατάσταση είναι μια ψυχιατρική διαταραχή.
διαταραχή. Ακριβώς έτσι γινόταν αντιληπτή από την κυρίαρχη επιστήμη και αυτό συναντούσαμε και στα κοινωνικά πλαίσια λοιπόν που βρίσκονταν τρανς άτομα. Σκέψεις λοιπόν με το τι έχω κάνει λάθος, έχουν αυτό το φάντασμα από πίσω και το παιδί μου έχει μια ψυχική διαταραχή. Μαζί με το στίγμα της ψυχικής υγείας που έχει αυτό. Η πλήρης αποψυχιατρικοποίηση της τρανς κατάστασης, δηλαδή ότι δεν είναι ψυχική διαταραχή, ήρθε πρόσφατα, ήρθε πριν λίγα χρόνια από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, το 2019. Βέβαια, μετά από αγώνες χρόνων και της επιστημονικής κοινότητας που συνηγορούσε για τα τρανς δικαιώματα και στους αγώνες των τρανς ατόμων που έλεγαν ότι δεν δέχονται αυτό το στίγμα. Είπες το 2019. Η οριστική αποψυχιατρική. Ακριβώς. Τότε είπε ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας ότι η τρανς κατάσταση δεν είναι ψυχική διαταραχή και πλέον βρίσκεται στους καταλόγους του ΧΟΥ, του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, ως μια κατάσταση σχετιζόμενη με τη σεξουαλική και αναπαραγωγική υγεία, όχι στον κατάλογο των ψυχιατρικών διαταραχών, και αναφέρεται ως ασυμφωνία φύλου. Αυτά λοιπόν τα βήματα που δεν ήρθαν από μόνα τους και έχουμε και ακόμα άλλα να κάνουμε, φέρουν αυτό το κομμάτι, άρα έχει γίνει κάτι λάθος, κάτι δεν έχουμε κάνει σωστά ή στην ανατροφή του παιδιού. Ή επηρεάστηκαν, λέει, είναι μόδα, ρωτάνε, είναι μόδα. Ή αν είναι μόδα. Μπορεί να επηρεαστεί κάποιος. Αυτό μας δίνει την ευκαιρία για 2 λεπτά να πούμε κάποια βασικά πράγματα για την τρανς εμπειρία. Πάρα πολλά τρανς παιδιά, τρανς άτομα μπορεί να έχουν αρχίσει να διερευνούν το φύλο τους ή να συνειδητοποιούν την ταυτότητά τους από μικρή ηλικία, από οποιαδήποτε ηλικία. Πόσο μικρή? Λοιπόν, εδώ δεν υπάρχει κανόνας. Υπάρχουν τρανς παιδιά δηλαδή? Βεβαίως υπάρχουν, όσο και αν κάνουμε δυστυχώς ακόμα ότι δεν τα βλέπουμε. Υπάρχουν τρανς παιδιά, υπάρχουν τρανς παιδιά στο νηπιαγωγείο, υπάρχουν τρανς παιδιά στο γυμνάσιο, στο λύκειο. Υπάρχουν και τρανς άτομα που συνειδητοποιούν αυτό τα φύλο τους πολύ αργότερα στη ζωή τους. Από τι εξαρτάται αυτό, πολύ συνοπτικά και απαντώντας και στην ερώτηση αν είναι μόδα. Η τρανς ταυτότητα, το τρανς βίωμα αφορά τη βαθύτερη αίσθηση αυτού που έχει κάθε άνθρωπος. Κανένας δεν μπορεί να πει σε έναν άνθρωπο, σε έναν άλλον άνθρωπο, αν είναι τρανς ή όχι, ούτε ειδικός ψυχικής υγείας, ούτε οικογένεια, ούτε ο καλύτερος του φίλος, ούτε η δασκάλα στο σχολείο, εκτός από το ίδιο το άτομο, μέσα από τη δική του προσωπική διερεύνηση. Συγγνώμη. Εγώ θα κάνω λίγο τις πιο χαζές ερωτήσεις. Οπότε, είναι ένα άτομο το οποίο αισθάνεται τρανς, πηγαίνει σε έναν ειδικό ψυχικής υγείας. Δεν μπορεί να τον βοηθήσει, δηλαδή, ή να παρέμβει, αν κατάλαβα καλά, ο ειδικός ψυχικής υγείας, να του πει είσαι, δεν είσαι. Ακριβώς. Τι κάνει ένας ειδικός ψυχικής υγείας? Αυτό λοιπόν που όλοι οι διεθνείς φορείς υγείας και ψυχικής υγείας στηρίζουν πλέον είναι αυτό που λέμε η επιβεβαιωτική μη κατευθυντική προσέγγιση. Και αυτό δεν αφορά μόνο ψυχολόγους, αφορά και το σχολείο, αφορά τους γονείς που μας ακούν. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει όταν έρχεται ένα τρανς παιδί, ένα έφηβο άτομο και λέει νιώθω αυτό ή διερευνώ την ταυτότητα φίλου μου και είμαι στο ψάξιμο ή νιώθω πλήρως συνειδητοποιημένο για το ποια είναι η ταυτότητα φίλου μου. Ότι χρειάζεται να στεκόμαστε επιβεβαιωτικά με την έννοια να σεβόμαστε απόλυτα τον αυτοπροσδιορισμό του, το όνομα που θέλει να χρησιμοποιεί, την ταυτότητα που πλέον παρουσιάζει στον κόσμο, τις αντωνυμίες που θέλει να χρησιμοποιεί. Είτε για το άτομο αυτό είναι μια διερεύνηση που ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί, δηλαδή είναι ακόμα κάτι που ψάχνει, είτε νιώθει απόλυτα σίγουρο ότι αυτή η διαργασία έχει ολοκληρωθεί για το ίδιο, η μόνη ασφαλής στάση για την ψυχοσυναισθηματική κατάσταση και ανάπτυξη του παιδιού, του εφήβου, του νεαρού ενήλικου ατόμου που μπορούμε να ακολουθήσουμε σε κάθε επίπεδο είναι αυτή του απόλυτου σεβασμού. Γι' αυτό λέμε επιβεβαιωτική, μη κατευθυντική, γιατί ποτέ δεν θα πούμε εμείς σε ένα τρανς άτομο ναι, έτσι όπως σε βλέπω είσαι τρανς ή ξανασκέψου το, δεν είσαι. Αλλά να του δώσουμε το χώρο με ασφάλεια, είτε είναι διερεύνηση για το ίδιο να πάρει το χρόνο και το χώρο να προχωρήσει αυτή, είτε νιώθει σίγουρο να πάρει τη δύναμη να προχωρήσει τη ζωή του στο κοινωνικό του πλαίσιο σε ό,τι άλλο θέλει να κάνει σε σχέση με αυτό το κομμάτι. Αντώνη, έχεις κάτι να συμπληρώσει τώρα σε όλο αυτό το κομμάτι? Έχω κάτι και είναι το γεγονός ότι το ερώτημα του τι έκανα λάθος υποθάλπει ένα βασικό σημείο. Ότι κάτι προκάλεσε την τρανς κατάσταση. Και αυτό είναι κάτι το οποίο εύλογα ένας γονιός θα το σκεφτεί, ακριβώς για το λόγο, γιατί αυτό τροφοδοτείται από επιστήμονες οι οποίοι πλέον σήμερα έχει παρέλθει ο τρόπος που αντιμετωπίζουν τα πράγματα. Πλέον δεν ισχύει αυτό. Και επίσης η ίδια γνώση μεταδίδεται λανθασμένα και δίνοντας λάθος κατεύθυνση και σε εκπαιδευτικούς και σε άλλους επαγγελματίες που έρχονται σε επαφή με το παιδί. Η ερώτηση του τι έχω κάνει λάθος έχει από πίσω το γεγονός ότι τι προκάλεσε την τρανς κατάσταση.
Τι προκάλεσε αυτό το βίωμα. Αυτό μας βγάζει αμέσως εκτός θέματος και εκτός μιας θέσης του πώς θα βοηθήσουμε. Και από τη θέση μας ως εκπαιδευτικοί, ως επαγγελματίες υγείας, ως επαγγελματίες ψυχικής υγείας, πώς μπορούμε να είμαστε διαθέσιμοι, να είμαστε εκεί όντως για να προσφέρουμε αυτό που χρειάζεται το τρανς άτομο. Γιατί μην ξεχνάμε ότι αυτό οι λεγόμενοι παράγοντες κινδύνου, που το γυρνάνε λίγο στην ατομική του ευθύνη να επιβιώσει. Συγγνώμη, τι είναι αυτό, τι είναι στην αργό του χώρου μας Ναι. υπάρχει πάρα πολύ ότι για τα τρανς άτομα πρέπει να παρέμβουμε γιατί βρίσκονται σε κίνδυνο. Γιατί υπάρχουν παράγοντες κινδύνου για αυτά τα άτομα, χωρίς να σκεφτόμαστε ότι οι παράγοντες κινδύνου είναι ακριβώς η δυσκολία τους να έχουν πρόσβαση στη σωστή φροντίδα και στη σωστή φροντίδα του να τα βοηθήσει να δουν τι θα κάνουν με το βίωμά τους και όχι τι το προκαλεί το βίωμά τους. Με ποιο τρόπο θα μπορέσουν να φροντιστούν έτσι όπως τους χρειάζεται και βάσει αυτού που βιώνουν. Και όχι το να βρεθεί κάποιος με μια εξουσία πάνω τους, γονική, εκπαιδευτική, επαγγελματία υγείας. Ψυχιατρική. Στην υγεία βάζω και την ψυχιατρική, ακριβώς, και ψυχιατρική, για να τους πει αν το βίωμά τους είναι έγκυρο ή όχι. Και να πω κάτι εδώ για τη μόδα που αφήσαμε. Ναι. Να παραδεχτούμε ότι κάτι έχει αλλάξει. Γιατί και εμάς πολλοί γονείς εκπαιδευτικοί μας προσεγγίζουν, μας λένε μα πολλά άτομα τώρα κάνουν coming out, ως τρανς άτομα, νεαρής ηλικίας, έφηβα άτομα. Πώς δεν είναι μόδα? Η απάντηση είναι η εξής. Με τη διάχυση της πληροφορίας τώρα και την ολοένα αυξανόμενη ορατότητα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας, των τρανς βιωμάτων ακόμα παραπάνω, όλο και μικρότερα τα παιδιά έχουν πρόσβαση σε πληροφορία που παλιότερα δεν είχαν. Αυτό λοιπόν κρίνεται για την ψυχοσυναισθηματική τους ανάπτυξη ως θετικό. Μπορούν πιο νωρίς να επεξεργαστούν κάτι που μπορεί να μην καταλάβαιναν τι είναι και να καθυστερούσαν πολύ παραπάνω στη ζωή τους να το επεξεργαστούν και να καταλάβουν τον εαυτό τους. Μπορούν πολύ νωρίτερα να πειραματιστούν, να διερευνήσουν και να συνειδητοποιήσουν μια πυρηνική αίσθηση που έχουν για τον εαυτό τους και να βρουν και άλλα άτομα στείνοντας κοινότητες γύρω από αυτό το βίωμα. Άρα αυτό που έχει αλλάξει όντως και περισσότερα άτομα κάνουν coming out σε νεαρότερες ηλικίες είναι η πληροφορία, έχουν πρόσβαση στην πληροφορία. Και δυστυχώς όσα άτομα έχουμε εμπειρία και προσωπική και από τα γραφεία μας με τρανς άτομα μεγαλύτερης ηλικίας διαγενειακά, γνωρίζουμε ότι η μη πρόσβαση στην πληροφορία που ίσχυε παλαιότερα ή ακόμα ισχύει στην επαρχία και αλλού, μπορεί να προκαλέσει πάρα πολύ κακό. Άρα αυτό που έχει αλλάξει δεν είναι ότι το βλέπω και λέω μήπως να το βιώσω κι εγώ. Λες, το βλέπω, το βιώνω κι εγώ, μιλάει εκείνο το άτομο, μπορώ να μιλήσω κι εγώ, μπορώ να με διερευνήσω κι εγώ. Βανέσα, κάτι θες να πεις? Ναι, Βανέσα, σε βλέπω, θες να... Γιατί η Έλενα τώρα μίλησε στην καρδιά μου με αυτό που είπε. Γιατί επειδή εγώ συνειδητοποίησα σε μικρή ηλικία ότι τη διαφορετικότητά μου, αλλά στα 80's, στα 80, στη δεκαετία του 80, που ήμουνα ένα μικρό παιδάκι, δεν υπήρχε πρόσβαση στην πληροφορία. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα και η ψυχοσυναισθηματική μου ανάπτυξη να έχει σοβαρότατο πρόβλημα, γιατί ένιωθα ενοχικά. Δεν είχα πρόσβαση στην πληροφορία, την οποία μας παρέχει το ίντερνετ σήμερα. Και αυτό ήταν ένα σημαντικότατο πρόβλημα. Όταν λοιπόν σήμερα, όπως πολύ σωστά είπε η Έλενα, έχουμε πρόσβαση στην πληροφορία τα νεότερα τρανς άτομα, αυτό τους δίνει τον αέρα, να το πω, να μπορούν να κάνουν coming out πολύ πιο εύκολα, γνωρίζοντας ότι δεν είναι κάτι κακό, ότι απλά συμβαίνει. Ναι. Και αυτό είναι η απάντηση στο ότι δεν είναι και λάθος. Απλά συμβαίνει. Πάμε λοιπόν να το πιάσουμε όλα από την αρχή. Ναι. Εντάξει. Τέλεια. Σήμερα ασχολούμαστε αρκετά και με το κομμάτι της οικογένειας και του γονιού, οπότε να πω κι εγώ σαν γονιός. Τέλεια. Έρχεται το παιδί μου, έρχεται ο γιος μου, η κόρη μου, δεν έχει σημασία, εγώ γεώχαλα τέλος πάντων, και μου λέει είμαι τρανς. Ωραία. Τι σημαίνει αυτό, τι κάνω, πώς το διαχειρίζομαι. Πάμε, από εκεί και πέρα. Ξεκινάει, μου κάνει coming out, χαίρομαι πάρα πολύ αρχικά που με εμπιστεύεται και νιώθει τόσο άνετα, ώστε να μπορέσει να το μοιραστεί μαζί μου. Ποια είναι η πορεία μου από εκεί και πέρα? Εδώ να πούμε ότι ανάλογα με τις ηλικίες μπορεί να έρθει ένα τέτοιο αίτημα με διαφορετικά λόγια. Σωστά. Έρχεται μια συζήτηση, έρχεται μια ενερώτηση, μια ανακοίνωση ή μια διερώτηση σε σχέση με το φύλο. Που έρχεται και λέει ότι όπα, εγώ αισθάνομαι ότι το φύλο μου είναι κάτι. Από ποια ηλικία το παιδί μπορεί να αρχίσει να διαπραγματεύεται αυτό το θέμα?
Ουσιαστικά από οποιαδήποτε, για να είμαστε πολύ ειλικρινείς. 3, 4. 3, 4, αλλά είναι εδώ, σε αυτό το σημείο, πρέπει να το δούμε και σαν κάτι που μπορεί να ξεπερνάει και μια συγκεκριμένη αναπτυξιακή περίοδο. Το πώς αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας, το πώς αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας σε σχέση με το φύλο, είναι κάτι το οποίο μπορεί να ξεκινάει και από τα 3 και από τα 4 και να εκτείνεται σε όλη τη διάρκεια της ζωής. Αυτό δεν σημαίνει ότι χρειάζεται απαραίτητα μια ζωή, ένας άνθρωπος, αλλά ότι αυτό μπορεί να είναι ένα ερώτημα το οποίο θα το προσεγγίζει σε όλη του τη ζωή. Το να μην έχει ξεκινήσει από τα 3 δεν σημαίνει κάτι. Δεν το κάνει λιγότερο έγκυρο. Ένας άνθρωπος μπορεί να το σκεφτεί αυτό στα 3, στα 4, στα 13, στα 14. Στα 28, στα 50. Στα 28, στα 50, Εντάξει. στα 70. Ναι. Ή να βρει τα λόγια σε οποιαδήποτε αυτές τις ηλικίες να φέρει μπροστά αυτό το βίωμα. Είναι και μια εντελώς προσωπική διεργασία, η οποία μπορεί να εκτείνεται σε όλη τη ζωή ενός ανθρώπου. Πάμε σε ένα αισιόδοξο, θετικό σενάριο, που το άτομο... Περίμενε. Συγγνώμη, Χωρίς όμως αυτό το ότι εκτείνεται στη ζωή ενός ανθρώπου, σημαίνει ότι όταν μας το φέρνει, εμείς ξεκινάμε από μια θέση, είναι φάση. Θα το ξεπεράσει. Θα του περάσει. Ναι. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Δεν είναι φάση. Είναι ένα κεντρικό ερώτημα το οποίο φέρνει. Κάτι μας λέει, κάτι λέει για τον εαυτό του, κάτι διαπραγματεύεται, κάτι αισθάνεται για τον εαυτό του. Εμείς... Και αυτό πρέπει να είναι θέμα αυτοπροσδιορισμού και είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει απόλυτα σεβαστό. Το επιβεβαιωτικό... Ή αν είναι φάση, δεν θα το πούμε εμείς. Ακριβώς. Μόνο το ίδιο το άτομο μπορεί να πει αν μπαίνει σε μια διερεύνηση που τελικά ολοκληρώνεται για το ίδιο χωρίς να το αφορά κάτι παραπάνω γύρω από το φύλο του. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε όμως να το... Πολλές φορές, συγγνώμη, Ναι. οι γονείς θέλουν να είναι φάση, είναι η ελπίδα τους για να μην βιώσουν τη διαδικασία του πένθους. Να το πούμε και αυτό. Λοιπόν, μιας λέμε για το πένθος των γονιών τώρα. Άλλο ήθελα να ρωτήσω, αλλά να κάνουμε μια παρένθεση εδώ. Το πένθος των γονιών εννοείς ότι είναι μια αλλαγή την οποία καλούνται και εκείνοι να διαχειριστούν. Έχουν δικαίωμα οι γονείς σε αυτό το σοκ και σε αυτό το πένθος? Δεν ξέρω ποιος το απαντήσει, μην τσακώνεστε. Εγώ κοιτάζω την Αλεξάνδρα. Η Αλεξάνδρα, ναι. Η Αλεξάνδρα Βασιλείου. Κάτι σε διακίνησε αυτό. Νομίζω ότι σε αυτές τις συζητήσεις πολύ σωστά ξεκινάμε μιλώντας για τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα και τις διακρίσεις και το πώς μπορούν να υποστηριχθούν σωστά. Εγώ δεν θέλω ποτέ να ξεχνάμε τους γονείς. Γιατί όντως οι γονείς, όπως είπε και η Βανέσα, είτε το παιδί τους κάνει την αποκάλυψη, το coming out, ότι είναι τρανς, είτε το παιδί τους κάνει μια άλλη αποκάλυψη που αφορά σεξουαλικό προσανατολισμό ή ταυτότητα φύλου, οι γονείς καταρχήν σοκάρονται, είτε τους το λέει το παιδί είτε το μαθαίνουν έμεσα, και κάποια στιγμή αρχίζουν και πενθούν το παιδί που νομίζαν ότι έχουν. Και όταν είμαστε εμείς οι φίλοι, οι φίλες, οι συγγενείς, η κοινότητα ή οι επαγγελματίες αυτών των γονιών, χρειάζεται αυτό το πένθος να του δώσουμε χώρο. Δεν είναι για να μείνουν εκεί για πάντα, γιατί είναι κρίμα. Χάνουν τη ζωή του τζάμπα, δηλαδή είναι και λίγο τζάμπα πένθος, αλλά είναι απολύτως κατανοητό πένθος. Υπάρχουν πολλά που μπορούμε να πούμε για τους γονείς, αλλά δεν θέλω να επεκταθώ τώρα στο θέμα γονείς, εκτός αν βάλουμε 1-2 πράγματα ακόμα. Εγώ λέω να τα βάλουμε. Να τα βάλουμε, ναι. Ωραία, ότι δεν είναι μόνο το πένθος που έχει τα στάδια του, έχει τον τρόπο που μπορείς να το υποστηρίξεις. Σε κοιτάω, Βανέσα, γιατί τα ξέρεις πολύ καλά αυτά. Ταυτόχρονα υπάρχει αυτό που ονομάζουμε τιμητικό στίγμα. Δηλαδή οι γονείς δεν έχουν να διαχειριστούν μόνο τη δικιά τους προσωπική εμπειρία και σοκ και διεργασία γύρω από τις σχέσεις τους με το παιδί που νομίζαν ότι έχουν και έχουν. Εμείς τους θυμίζουμε ότι ακόμα το έχουν και είναι ίδιο το παιδί τους, απλά δεν είναι αυτό που νομίζανε, αλλά έχουν... Ή που θα θέλανε. Ή που θα θέλανε. Για δικούς τους λόγους να είναι. Αλλά χρειάζεται να υποστούν και το στίγμα το κοινωνικό, της ευρύτερης οικογένειας πιθανά ή της κοινότητας που ζουν, για το ότι είναι οι γονείς του τρανς παιδιού ή του γκέι παιδιού ή της λεσβίας ή του οποιοδήποτε παιδιού δεν είναι
μέσα στην κυρίαρχη νόρμα για το πώς νομίζουν ότι θα έπρεπε να είναι. Και αυτό το λέμε τιμητικό στίγμα. Και αυτό πρέπει να το θυμόμαστε, ότι χρειάζονται ενδυνάμωση οι γονείς, χρειάζονται χώρο, κατανόηση, σαφώς λίγη επικαιροποιημένη επιστήμη, γιατί κυκλοφορεί, μου επιτρέπετε να χρησιμοποιώ τη λέξη σαβούρα επιστήμη. Σαβούρα επιστήμη, Ωραία. βεβαίως. Κυκλοφορεί πολύ σαβούρα επιστήμη γύρω από αυτά τα θέματα. Και χρειάζεται λίγο να έρθουμε στο 2023. Αλλά τους γονείς να τους πάρουμε λίγο αγκαλιά και μετά να τους ταρακουνήσουμε και λιγάκι, να τους πούμε έλα εδώ τι κάνεις. Έχεις ευθύνη, είσαι γονιός. Στο τέλος λοιπόν θα πρέπει οι γονείς επί της ουσίας να συμμορφωθούν με την επιταγή του παιδιού τους. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι στην αρχή δεν μπορούν να πάρουν λίγο χώρο, λίγο χρόνο και στη συνέχεια λίγη σωστή πληροφόρηση για να στηρίξουν το παιδί τους. Μας είπε η Αλεξάνδρα για το πένθος και το τιμητικό στίγμα που νιώθουν οι γονείς. Διονύση, σε βλέπω. Κάτι να θες να πεις γύρω από αυτό. Για μένα είναι πάρα πολύ δύσκολο, ας πούμε, το να ακούω τη λέξη πένθος. Ίσως και επειδή το έχω βιώσει με αυτόν τον τρόπο που ένας από τους γονείς μου, ας πούμε, ήταν πολύ έντονα σε αυτό το στάδιο. Είναι πάρα πολύ φυσιολογικό ένας γονιός να σοκάρεται ακούγοντας κάτι τέτοιο. Αλλά μετά από ένα σημείο είναι και μέχρι που φτάνει αυτό. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ λογικό και πάρα πολύ κατανοητό. Αλλά μετά από ένα σημείο πρέπει να ακούσει και το παιδί σου. Πρέπει να ακούσει αυτό που έχει να σου πει και να είσαι διατεθειμένος να το βοηθήσεις. Αυτό νομίζω. Τέλεια. Και σε κάποιο γονείο μπορεί να πάρει λίγο χρόνο. Σε έναν από τους δύο γονείς, θυμάμαι, είχε πάρει λίγο χρόνο και τελικά έφτασε εκεί. Και θυμάμαι, αν μου επιτρέψει να το μοιραστώ από το Positive, είχε μια πάρα πολύ. Μάλλον δεν το έχεις πει επί σκηνής, μας το έχεις πει κατηδίαν. Να το πω, με επιτρέπεις. Έλεγε ο Διονύσης μια για μένα πάρα πολύ συγκινητική ιστορία, ότι ήταν στο σπίτι με τον πατέρα του και ο πατέρας ήταν στο άλλο δωμάτιο και τον φώναξε κάποια στιγμή κάτι, νερό, παντόφλες, κάτι. Και μας λέει τότε ο Διονύσης, πάλι να τριχιάζω που το λέω, ήταν από τις πιο ευτυχισμένες στιγμές της ζωής μου που άκουγα τον πατέρα μου να με λέει με το όνομά μου και με τις αντωνυμίες που θέλω για μένα. Το οποίο είναι από τα πιο συγκινητικά πράγματα που έχω ακούσει γενικά έτσι εδώ, στη στέγη και το οποίο φαντάζομαι ότι είναι ένα βήμα πάρα πολύ σημαντικό για τους γονείς όταν καλούνται να στηρίξουν το παιδί τους σε αυτό το κομμάτι. Ακριβώς. Ο σεβασμός στον αυτοπροσδιορισμό του παιδιού. Σκέφτομαι το εξής. Αυτό που μου έρχεται πιο έντονο στο μυαλό αυτή τη στιγμή είναι το εξής, ότι και για να συμπληρώσω αυτό που λέγαμε για το πένθος, και θέλω να το πούμε με σαφήνεια, ότι η δυσκολία που μπορεί να έχει ένας γονιός όταν οι προσδοκίες που έχει για το παιδί του με κάποιο τρόπο διαψεύδονται, ο τρόπος με τον οποίο βλέπει το παιδί του στο μέλλον, ότι έχει οραματιστεί, οι προβολές που έχει κάνει στο μέλλον, έχει σημασία να αναγνωρίσει ο γονιός ότι αυτό είναι η προσωπική του διαργασία. Μπορεί να δυσκολεύεται, μπορεί να μην δυσκολεύεται. Καλό ποδόσφαιρο δεν παίζει το παιδί και πέφτει ο άλλος να πεθάνει. Ακριβώς. Δηλαδή, αυτό δεν είναι λόγος. Είναι φοβερό αυτό που κάνουν οι γονείς στα παιδιά μας. Φοβερό. Αυτό δεν είναι λόγος να προσπαθήσει να επιβάλλει στο παιδί του τη δικιά του δυσκολία. Μπορεί ο ίδιος να δυσκολεύεται και χρειάζεται και δικαιούται και οφείλει να βρει στήριξη γι' αυτό και ταυτόχρονα, όχι μετά, και ταυτόχρονα να σέβεται απόλυτα τον αυτοπροσδιορισμό του παιδιού του. Έχει μια σημασία να το πούμε αυτό. Αυτά τα πράγματα μπορούν να γίνονται ταυτόχρονα. Ναι. Με έχεις αφήσει αναπάντητη, όμως έχω ρωτήσει. Έχουμε αφήσει κάτι αναπάντητο. Μπορώ να πω κάτι εδώ. Ναι. Και ως γονιός. Και ως γονιός. Ναι. Και ως παιδί από γονείς και ως γονιός. Εγώ πιστεύω ως γονιός ότι τα παιδιά μας δεν μας ανήκουν. Δεν έχουν έρθει για να εκπληρώσουν τις δικές μας τις προσδοκίες. Ναι. Έτσι. Εμείς ως γονείς ανήκουμε στα παιδιά μας να είμαστε εκεί, να τα στηρίζουμε σε κάθε τους ανάγκη, όποια και αν είναι αυτή, είτε ανταποκρίνεται στις δικές μας προσδοκίες, είτε όχι. Και αυτό το λέω ως γονιός πάνω απ' όλα. Αυτό ήθελα να πω. Δεύτερη φορά θα ανατριχιάσω εγώ εδώ στη στέγη με αυτές τις συζητήσεις που κάνουμε, σε όλα τα επίπεδα. Πάμε να το πιάσουμε λοιπόν τώρα. Πάμε να το πιάσουμε. Έρχεται το παιδί μου. Ναι. Μου λέει είμαι τρανς. Σκέφτομαι τι έχω κάνει λάθος. Την ακυρώνουμε αυτή την ερώτηση. Νομίζω πάρα πολύ ωραία. Δεν θέλω να λέω αγγλικούρες, αλλά debunked. Πάμε. Debunked. Προχωράμε. Έχουμε λοιπόν μια προσωπική συνειδητοποίηση του παιδιού
ότι κάτι σκέφτεται, ότι κάτι εξερευνά ή κάπου έχει καταλήξει γύρω από το φύλο του. Ουσιαστικά μιλάμε για φιλομετάβαση. Φιλομετάβαση. Με κάποιο τρόπο. Μάλλον με διαφορετικούς τρόπους. Μιλάμε για φιλομετάβαση. Και η φιλομετάβαση έχει διαφορετικά επίπεδα. Διαφορετικά στοιχεία. Έλενα. Ναι. Τρία βασικά πράγματα. Γιατί μιλάμε για φιλομετάβαση, γιατί κοινωνική φιλομετάβαση, για παράδειγμα, είναι και μόνο η στιγμή που ένα άτομο κάνει το coming out του. Δηλαδή, επικοινωνεί στο κοινωνικό του περιβάλλον με το ρυθμό που το ίδιο θέλει, με ό,τι ρυθμό και αν το κάνει και όσο επιλεκτικά και αν θέλει, την εμπειρία του, τον αυτοπροσδιορισμό του. Άρα το κομμάτι της κοινωνικής φιλομετάβασης περιέχει οποιαδήποτε γνωστοποίηση στο περιβάλλον του αυτοπροσδιορισμού του και τυχόν αλλαγές μπορεί να θέλει στον ντύσιμο, στον τρόπο που παρουσιάζεται, οι αντωνυμίες διαφορετικές που θα ζητήσει, το όνομα που θα ζητήσει να χρησιμοποιεί από εδώ και πέρα. Όλα αυτά είναι κομμάτια της κοινωνικής φιλομετάβασης. Έχουμε το κομμάτι της νομικής φιλομετάβασης. Αυτό αφορά ηλικίες από 15 και πάνω και κυρίως ενήλικα άτομα που είναι πιο άμεση διαδικασία, αν και ακόμα δύσκολη για πολλά τρανς άτομα γιατί χρειάζεται να πληρώσουν για αυτή. Δηλαδή, πώς αλλάζω τα έγγραφά μου. Τώρα μιλάμε νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου. Ακριβώς, η νομική αναγνώριση ταυτότητας Αυτό μπορεί φύλου. να το κάνει ένα άτομο από τα 15. Αυτό μπορεί μέσα στο καλό που είχε ο νόμος αυτός που ψηφίστηκε, που είναι ότι έχουμε επιτέλους νομική αναγνώριση ταυτότητας φύλου με πιο ξεκάθαρο τρόπο, έχει και αρνητικά. Έχει τα αρνητικά ότι ένα άτομο και μετά τα 18 πρέπει να πάει στο δικαστήριο, δηλαδή τόση ώρα μιλάμε για αυτοπροσδιορισμό και πρέπει να παρουσιαστεί σε ένα δικαστήριο που. Τι να πω στο δικαστήριο. Θα πει: Γεια σας, είμαι τρανς, θέλω να αλλάξω το όνομα και τις αντωνυμίες μου στα έγγραφά μου. Ο δικαστής δεν θα έχει να πει κάτι διαφορετικό και θα πει: Εντάξει, δέχομαι. Το θέμα είναι. Παράβολα. Έλενα. Αμοιβές δικηγόρων. Δεν το λέει πάντα. Παράβολα. Και η περίπτωση κατάχρησης της ισχύως που μπορεί τι μπορεί να πει ο δικαστής, όχι, δεν το δέχομαι. Δεν συμφωνώ. Γίνεται σπάνια, αλλά μέσα στην έννοια της κατάχρησης εξουσίας που μπορεί να έχει, μπορεί και να το πει. Δηλαδή, θεωρητικά, νομικά θα είχε το δικαίωμα, το περιθώριο να το κάνει. Ακριβώς. Ναι. Μπορεί να μην ανταποκρίνει το τρανς άτομο στην εικόνα που έχει ο δικαστής ή η δικαστής για το φύλο του συγκεκριμένου ατόμου. Δηλαδή, δεν είσαι αρκετά γυναίκα στα δικά μου μάτια για να σου δώσω τη γυναικεία ταυτότητα. Απορρίπτεται. Τώρα αυτό λέμε, εννοείται ότι μπάζει ο νόμος, όχι ότι συμβαίνει. Προφανώς. Όχι, και μπορεί να συμβεί και μπάζει ο νόμος. Και επίσης είναι το μεγάλο κομμάτι που το συζητάμε και με τη Βανέσσα συνεχώς, του κόστους αυτής της διαδικασίας, έτσι, για μία από τις πιο αποκλεισμένες εργασιακά, επαγγελματικά κοινότητες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή για την τρανς κοινότητα. Ναι, έτσι. Δηλαδή, αντιμετωπίζει ένα τέτοιο άτομο φοβερά προβλήματα. Ακριβώς. Να παρουσιαστεί κάποιον να ζητήσει δουλειά, να πούμε το πιο απλό. Ακριβώς. Και όλη η καθυστέρηση στον χρόνο που φέρνει αυτό το κομμάτι μέχρι. Ειδικά στην Αθήνα ξεπερνάει τον ένα χρόνο, επειδή τα δικαστήρια είναι υπερφορτωμένα σε υποθέσεις. Ένας χρόνος που ένα άτομο μπορεί να ψάχνει δουλειά, να πηγαίνει να νοικιάσει σπίτι και τα στοιχεία που βλέπουν στην ταυτότητά του, την αστυνομική, να μην συνάδουν με την εικόνα με την οποία παρουσιάζεται στο περιβάλλον. Πολλές φορές έχουν απορριφθεί από δουλειές στα τρανς άτομα ακριβώς εξαιτίας αυτού. Αυτό λοιπόν είναι αυτό το κομμάτι και επιστρέφουμε και με τα υπόλοιπα συνομιλητά, αν θέλετε, μετά σε αυτό. Εγώ θα μείνω στο άλλο κομμάτι περισσότερο που μας αφορά, το τρίτο σειρά, που είναι το κομμάτι της ιατρικής φιλομετάβασης. Εκεί γίνεται πολύ μεγάλη συζήτηση και γίνεται συζήτηση διεθνώς. Οφείλουμε να ξέρουμε όμως πώς γίνεται αυτή η συζήτηση. Η συζήτηση για την ιατρική φιλομετάβαση διεθνώς γίνεται και με όρους δυστυχώς ιδεολογικούς και πολιτικούς. Δηλαδή, βλέπουμε πολύ συντηρητικά ή ακροδεξιά αντανακλαστικά που είναι γενικά απέναντι στα δικαιώματα. Βλέπω και τον Αντώνη συμφωνεί πολύ σε αυτή. Τι? Θα επανέλθω, απλά να βάλω ένα αστερίσκο εδώ. Ναι. Το αν είναι μόδα ή όχι, συνήθως έχει πολιτικό υπόβαθρο και έρχεται ακριβώς από τέτοιου τύπου αντιδράσεις. Πιάστε μου λίγο αυτό το πολιτικό κομμάτι τώρα, γιατί το έχασα. Θα σου πω το πολύ απλό. Ναι. Πριν λίγες μέρες, ο Τραμπ σε ένα βιντεάκι 18 λεπτών ανέλησε το πώς. Ένα βίντεο μονοθεματικό, μόνο γι' αυτό μίλησε. Ανέλησε το πώς, εάν γυρίσει στην Προεδρία των Ηνωμένων Πολιτειών, επιτόπου θα απαγορέψει τις επιβεβαιωτικές ιατρικές υπηρεσίες για όλα τα ανήλικα τρανς άτομα.
Και θα ανεβάσει και την ηλικία που θα μπορούν και τα ενήλικα άτομα να προσφεύγουν σε αυτές. Θέλεις να μας πεις, συγγνώμη, εγώ κάνω τώρα τις χαζερωτήσεις για να μπορέσουμε να συνεννοηθούμε. Αυτές οι επιβεβαιωτικές που λες. Ακριβώς, τι είναι τα blockers, ας πούμε. Τι είναι λοιπόν, τι είναι. Η ιατρική Ένα. φιλομετάβαση συμπεριλαμβάνει γενικά Ναι. την ορμονοθεραπεία, με το ρυθμό που αυτή γίνεται. Δηλαδή, στην αρχή είναι η αναστολή σε ορμονών, τα blockers που είπες, και μετά η ορμονοθεραπεία, δηλαδή ένα άτομο θέλει να λάβει τεστοστερόνη ή ιστρογόνα. Μιλάμε για έφηβα άτομα τώρα. Θα πούμε γι' αυτό. Και το κομμάτι της ιατρικής φιλομετάβασης που αφορά χειρουργικές επεμβάσεις. Υπάρχουν λοιπόν και έχουν αναπτυχθεί με την υποστήριξη όλων των έγκυρων φορέων διεθνώς. Να πούμε, Αμερικανική Ψυχιατρική Εταιρεία, Αμερικανική Παιδοψυχιατρική Εταιρεία, Αμερική Ακαδημία Παιδιάτρων, ο Παγκόσμιος Οργανισμός για την Υγεία των Επαγγελματιών των Τρανς Ατόμων. Μιλάμε για κάθε σοβαρό φορέα που ασχολείται με ζητήματα υγείας και πρόσβαση στην υγεία. Έχουμε όλα τα πρωτόκολλα, που συνεχώς βέβαια εξελίσσονται, δεν σταματά αυτό ποτέ, όλα τα ιατρικά πρωτόκολλα για το πώς αυτά αφορούν ανήλικα. Ήδη δηλαδή μπορούμε να πούμε με ασφάλεια ότι οι χειρουργικές επεμβάσεις στο αναπαραγωγικό σύστημα κτλ. Δεν υπάρχουν σε ανήλικα. Δεν υπάρχει αυτή η δυνατότητα. Και να θέλει το άτομο, και να θέλει η μαμά του, και να θέλει και ο μπαμπάς του, και να θέλει και ο Θεός ο ίδιος, δεν γίνεται. Χειρουργική επέμβαση στο αναπαραγωγικό σύστημα, μία αναστρέψιμη του ατόμου, δεν γίνεται πριν τα 18. Το ξεκαθαρίζουμε αυτό. Έτσι. Ωραία. Ενώ για παράδειγμα άλλου τύπου επεμβάσεις, αν ένα Αυτό άτομο γιατί θέλει να κάνει πλαστική στη μύτη, μπορεί να πάει από τα 16. Λέω, για το πώς βλέπουμε κάποιο πράγμα. Αυτό γιατί το ξεκαθαρίζουμε. Επειδή, πώς είπε πριν η Αλεξάνδρα, υπάρχει αυτή η σαβούρα επιστήμη και πληροφορία. Μου αρέσει πολύ αυτός ο όρος, γι' αυτό το χρησιμοποιώ. I like. Δεν είμαι σίγουρη ότι μου άρεσε, ήταν λίγο επιθετικός, αλλά παροχημένη. Παροχημένη. Αυτό λοιπόν το ξεκαθαρίζει, επειδή υπάρχει, ας πούμε, μια παροχημένη παραπληροφόρηση που σπέρνει και έναν πανικό ότι πηγαίνουν τα παιδιά μας και τα χειρουργούν, να το πω έτσι. Ναι, υπάρχει αυτή η παραπληροφόρηση. Μάλιστα, κατάλαβα. Αυτό που υπάρχει πρόσβαση και παλεύουμε να υπάρχει, διότι και στην Ελλάδα δεν είναι τίποτα δεδομένο, αλλά και εκεί που υπάρχουν οι καλές πρακτικές, δυστυχώς βλέπουν τέτοιες αντιστάσεις που έχουν ιδεολογικό και πολιτικό υπόβαθρο. Εκεί που υπάρχει πρωτόκολλο και χρειάζεται να έχουν πρόσβαση τα τρανς έφηβα άτομα, εφόσον το χρειάζεται, με την συγκατάθεση και τη στήριξη των γονέων τους κλπ. Είναι η ιατρική φιλομετάβαση μόνο όσον αφορά την ορμονοθεραπεία. Και αυτή όμως ακόμα γίνεται με συγκεκριμένα πρωτόκολλα. Γίνεται σταδιακά. Είναι μια διαδικασία που είναι μερικώς αναστρέψιμη, ειδικά στην αρχή, δηλαδή είναι χρονοβόρα, παίρνει χρόνο, έτσι. Και να βάλω εδώ λίγο προβοκατόρικα για να καταλάβουμε γιατί μιλάμε. Βάλε φωτιά στο στούντιο. Αν ένα νεαρό κορίτσι 12 ετών έχει εμεινορήσει νωρίτερα από ό,τι υπολογίζεται ή από ό,τι προκρίνεται ως θετικό για την σωματική της ανάπτυξη, εκεί παίρνει blockers. Οι παιδοενδοκρινολόγοι κρίνουν ότι χρειάζεται να πάρει blockers για την σωστή της. Όταν μιλάμε για τρανς άτομα, παρόμοια ηλικία, να φανταστούμε ένα τρανς κορίτσι 12 ετών. Ας φανταστούμε ένα τρανς κορίτσι, δηλαδή ένα παιδί που όταν γεννήθηκε είπε να σας ζήσει αγοράκι, είπαν στους γονείς του, αλλά νιώθει κορίτσι και εκφράζεται ως κορίτσι, που πηγαίνει ως κορίτσι στο σχολείο του, στους φίλους, στις φίλες του, έχει το γυναικείο όνομα, το κοριτσίστικο όνομα που χρησιμοποιεί. Προσωπικά και κοινωνικά λοιπόν έχει κάνει φιλομετάβαση. Ακριβώς, νιώθει κορίτσι. Που πάει 12 ετών και εκεί στην αρχή της ύβης, χωρίς να έχει πρόσβαση σε blockers, αρχίζει να βαθαίνει η φωνή της, να εμφανίζει τριχοφυΐα και να συζητήσουμε μετά για την επίδραση που μπορεί να έχει στην ψυχοσυναισθηματική ανάπτυξη αυτού του παιδιού. Αυτή η αλλαγή, το να μην μπορεί να κερδίσει χρόνο σε αυτή την αλλαγή, με κάτι που δεν επιβαρύνει τη σωματική του υγεία και πάντα με την παρακολούθηση γιατρών, τι μπορεί να προκαλέσει την ψυχοσυναισθηματική του ανάπτυξη, αλλά και αφού τόσο λέμε ότι μιλάμε πολλές φορές για τον καλό των παιδιών, για το bullying που θα δεχτούν κτλ., τι θα σημαίνει για αυτό το κορίτσι το να μην έχει πρόσβαση σε αυτή την υπηρεσία, ξαναλέω, σύμφωνα με όλα τα πρωτόκολλα. Άρα αυτό είναι, γι' αυτό μιλάμε όταν μιλάμε για ιατρική φιλομετάβαση. Δεν έχουμε ακόμα στην Ελλάδα εξελίξει το διάλογο και ούτε έχουμε δυστυχώς ολοκληρωμένες υπηρεσίες σαφές μονοπάτι. Δεν υπάρχει θεσμικό πλαίσιο, εννοείς. Ενώ ένα σαφές μονοπάτι είτε είναι μια gender clinic ή ένα εξειδικευμένο σημείο που να μπορούν με την υποστήριξη γιατρών, ενδοκρινολόγων κτλ. Να απευθύνονται οι γονείς με τα παιδιά τους και για την κατάλληλη ενημέρωση και για τη σωστή πληροφόρηση και για να πάρουν τις αποφάσεις που θέλουν για όσα παιδιά το χρειάζονται. Γι' αυτό σε έχω ρωτήσει 6 φορές τι κάνω και δεν μου έχεις απαντήσει, επειδή δεν. Ακριβώς. Ναι. Γιατί στην ουσία δεν υπάρχει απάντηση.
Το τι κάνω είναι σέβομαι τον αυτοπροσδιορισμό του παιδιού μου. Τέλεια. Και μετά. Να πω πάντως ότι η ιατρική φιλομετάβαση δεν είναι το μόνο κομμάτι της φιλομετάβασης. Έτσι, και να δώσουμε εδώ σε μισό λεπτό βάση και στα υπόλοιπα. Είναι η οικογένεια να στηρίξει το παιδί στο coming out του, να στηρίξει το παιδί αν θέλει να κάνει coming out στο σχολείο, να διεκδικήσει πολλές φορές στο σχολείο, να γίνει σεβαστό το αίτημά του, το πώς να το ονοματίζουν, το πώς να το αποκαλούν. Έτσι, να έχει πρόσβαση στις σχολικές δραστηριότητες σύμφωνα με το φύλο με το οποίο αυτό προσδιορίζεται. Ναι. Και όχι να του λένε: εγώ νομίζω ότι το αγοράκι πήγαινε να παίξει ποδόσφαιρο ή πήγαινε με τα γόρια. Καλά, αυτό είναι μια. Έτσι. Ούτως ή άλλως. Ναι. Μπορώ να μιλήσω για την ιατρική, να συμπληρώσω για την ιατρική φιλομετάβαση κάτι πολύ βασικό. Ναι. Γιατί πολύ σωστά τα είπες για τα ανήλικα και τα έφηβα τρανς άτομα. Αλλά και στα ενήλικα τρανς άτομα στην Ελλάδα έχουμε πρόβλημα ιατρικής φιλομετάβασης όσον αφορά το εξής, ότι το κράτος δέχεται την ασυμφωνία του φύλου μέχρι ενός σημείου. Δηλαδή, στο κομμάτι της ορμονοθεραπείας, σε στηρίζει το κράτος μέσω του Εθνικού Συστήματος Υγείας, γράφουν τα bloggers, τα blogs, γράφουν τις ορμόνες, αλλά εάν θέλεις να προχωρήσεις σε χειρουργική επιβεβαίωση του φύλου, το κράτος έρχεται και σου λέει όχι. Δεν καλύπτονται τα έξοδα. Δεν καλύπτονται γιατί το θεωρώ αισθητική επέμβαση. Μένουμε εμείς στα αισθητική επέμβαση θεωρείτε? Ναι. Στην Ελλάδα, ναι. Στην Ελλάδα. Δεν καλύπτονται από την ασφάλιση του ατόμου. Εν τω μεταξύ και εγώ σαν παρατηρητής επί της ουσίας που είμαι και άνθρωπος που έχω έρθει εδώ για να μάθω, καταλαβαίνω ότι είναι ένας τεράστιος φαύλος κύκλος. Διότι αν είναι ούτως ή άλλως πάρα πολύ ακριβή μια τέτοια περίπου επέμβαση. Περίπου στις 10.000. Λοιπόν, φαντάσου τώρα να είναι λοιπόν ένα άτομο το οποίο είναι και αποκλεισμένο από το κομμάτι το επαγγελματικό, οπότε δεν μπορεί να βρει δουλειά, δεν μπορεί να μαζέψει χρήματα, όπου από το επαγγελματικό κομμάτι μεταξύ άλλων έχει αποκλειστεί, γιατί μπορεί να έχει αποκλειστεί ήδη από το εκπαιδευτικό κομμάτι. Ακριβώς. Σε πρόλαβα. Με πρόλαβα. Κοίταξε τα μάτια βαθιά και δεν κατάλαβα τι ήθελα. Ναι. Με πρόλαβες, γιατί για να το συνεχίσω, από εκεί που το άφησε η Έλενα. Ναι. Όταν έχουμε ένα παιδί το οποίο, ένα τρανς παιδί, ένα τρανς έφηβο άτομο, το οποίο το στέλνουμε στο σχολείο, μπορεί να έχει όλη τη στήριξη της οικογένειας. Το στέλνουμε στο σχολείο σε μία συνθήκη που το κάνουμε και ξέρουμε και πώς είναι τα σχολεία και θα τα πούμε και στην επόμενη συνάντηση πιο αναλυτικά, αλλά που το αφήνουμε εντελώς ευάλωτο σε εκφοβισμό, σε bullying. Εδώ είναι σαν να προσκαλούμε αυτό το παιδί να παρατήσει το σχολείο. Ναι. Να αποκλειστεί ή να αυτοαποκλείεται. Που δεν αυτοαποκλείεται, το αποκλείουν με τη βία με έναν τρόπο. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να το πετάξουμε πάνω στο άτομο. Όχι. Όχι. Ναι. Πολύ σωστά, και πολύ σωστά το λες. Και πολύ σωστά το λες. Δηλαδή, δημιουργούμε ένα περιβάλλον, είναι σαν να δημιουργούμε ένα περιβάλλον στο οποίο το παιδί αυτό δεν χωράει. Ναι. Με κάποιο τρόπο με τον οποίο να αισθάνεται ότι χωράει, ότι ανήκει, ότι αισθάνεται ασφάλεια. Κοίταξε. Χαίρομαι πάρα πολύ τώρα που το λες αυτό και συνειδητοποιώ και πόσο σοβαρό είναι, γιατί η επόμενη συνάντηση είναι εξ ολοκλήρου αφιερωμένη στο σχολείο. Ακριβώς. Και τι γίνεται εκεί και θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον για όλους να το παρακολουθήσουμε. Βέβαια, παίρνω μια πάσα εδώ να ρωτήσω κάτι. Είναι μαζί μας τον Νίκο, κοινωνικό λειτουργό, που είσαι στο πεδίο. Ναι, δουλεύω σαν κοινωνικό. Βασικά, αυτή τη στιγμή δουλεύω στη Θετική Φωνή, σαν υπεύθυνο άτομο εθελοντισμού. Ωραία. Έχεις όμως εικόνα έτσι λίγο για το τι συμβαίνει σε σχολικές δομές, τι συμβαίνει σε κοινωνικές υπηρεσίες, αν ζορίζονται πολλοί άνθρωποι. Αυτή τη στιγμή, καταρχάς, θέλω να πω ότι το τελευταίο καιρό, περίπου το τελευταίο εξάμηνο, έχουν βγει πάρα πολλές προκηρύξεις και πάρα πολλά συνεργατά μου, φίλες μου, φίλα μου, κοινωνικά λειτουργά, εργάζονται αυτή τη στιγμή σε σχολεία, σε όλη την επικράτεια, σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, σε όλη την Ελλάδα. Κάθε κοινωνικό λειτουργό, κάθε άτομο, επαγγελματίας, έχει περίπου 4 με 5 σχολεία, στα οποία χρειάζεται να πηγαίνει μέσα στη βδομάδα. Και εκεί πέρα λειτουργεί σαν σημείο αναφοράς, τόσο για τα παιδιά, όσο και για το εκπαιδευτικό προσωπικό, όσο και για το εκτεταμένο εκπαιδευτικό προσωπικό, αλλά και για τους γονείς. Και δημιουργούνται κάποιες φορητές κοινωνικές, ας πούμε, υπηρεσίες. Αλλά δεν είναι... Είναι έτσι θετικό όπως το ακούω, γιατί μου ακούγεται καλό, αλλά... Είναι καλό. Όπως και να έχει, δεν εννοούμε πάντα ότι είναι... Φοβάμαι να το δούμε. Είναι καλό. Είναι καλό. Δεν λέμε όμως πάντα ότι είναι de facto ή a priori πάντα καλή προσπάθεια. Όχι. Αλλά σίγουρα δημιουργείται ένας χώρος για διάλογο. Το
θέμα είναι, συγγνώμη να παρεμβαίνω στη δουλειά σας, αλλά αν άκουσα καλά και την ερώτηση της Λιδίας, αλλά και η δική μου απορία, αν βλέπεις και σε συναδέλφους που μπορεί να μην είναι ούτε μέλη της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας ή παραπάνω ενημερωμένοι για αυτά τα ζητήματα, αν βλέπεις ότι είναι πολύ πίσω και ότι στις υπηρεσίες που μπορούν να παρέχουν ακριβώς, μπορούν να διαχειριστούν και να υποστηρίξουν κατάλληλα τρανς άτομα και ειδικά ανήλικα και τις οικογένειές τους. Είναι και αυτό ένα θέμα. Σίγουρα, ναι. Ναι. Βασικά υπάρχουν αρκετά συνάδελφά μου και αρκετοί επαγγελματίες οι οποίοι δεν έχουν αυτή τη στιγμή το capacity, τη γνώση, το εκπαιδευτικό υπόβαθρο για να το υποστηρίξουν όλο αυτό. Εγώ σε αυτό το κομμάτι θα πρότεινα τόσο συνεργατά μου όσο και σε άτομα στα οποία ασχολούμαστε με αυτό, αν δεν μπω στη διαδικασία έστω να το μάθω, να παραπέμψω. Δηλαδή, από το να κάνω κακό, θα έλεγα σε έναν βαθμό να αναγνωρίσω ότι δεν μπορώ να βοηθήσω σε αυτή τη φάση, οπότε σε έναν βαθμό να παραπέμψω σε κάποιο άτομο που θα μπορούσε να το διαχειριστεί καλύτερα. Έχει τη γνώση και έχει το υπόβαθρο για να το κάνει σε έναν βαθμό. Για να ρωτήσω κάτι, έτσι, τώρα δικό μου μπορεί να είναι. Στην Ελλάδα γενικώς υπάρχουν, τώρα το αρκετοί να μου πεις πώς, αλλά τέλος πάντων, υπάρχουν κοινωνικοί λειτουργοί, επιστήμονες ψυχικής υγείας κτλ., ψυχολόγοι, ψυχοθεραπευτές, οποιοδήποτε σχολή, που να μπορούν να έχουν αρκετή εμπειρία και να μπορούν να διαχειριστούν και να βοηθήσουν τα άτομα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας και τα τρανς άτομα συγκεκριμένα. Να απαντήσω εγώ. Ναι. 1, 2, 3, 4 τουλάχιστον σε λέω με σιγουριά. Αλλά πέρα από αυτό τώρα, πέρα από την πλάκα, υπάρχουν, εγώ θεωρώ ως τρανς γυναίκα, όχι, σε σχέση με τον πληθυσμό, όχι πολλά, αλλά υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι μεμονωμένα, ναι, μεμονωμένα. Και στο δημόσιο είναι 1, 2. Το λέω γιατί πριν βγούμε στον αέρα με την Χριστιάνα που λέγαμε για πες λίγο τι ερωτήσεις έχεις στη γραμμή κτλ. Υπήρχαν και ερωτήσεις ή μάλλον προσωπικές καταθέσεις ανθρώπων που έλεγαν ότι ξέρεις, πήγα σε ένα σύμβουλο ψυχικής υγείας και ένιωσα ότι με κακοποίησε εννοώ λεκτικά με αυτό που μου είπε. Χρησιμοποίησε κακοποιητικό λόγο. Προσπάθησε να μου πει, δεν ξέρω, πάω σε... Να πω λίγο, θέλει λίγο προσοχή, γιατί... Το λέω πολύ συχνά, αλλά οι περισσότερες κακοποίησεις ξεκινάνε με καλές προθέσεις. Δηλαδή? Το θέμα δεν είναι το ότι αν κάποιο άτομο που κινείται στον χώρο της ψυχικής υγείας ή της υγείας γενικότερα έχει σκοπό να βλάψει και θέλει να κάνει κακό στα ωφελούμενα άτομά του. Αλλά πολύ συχνά επαφιέμεθα μόνο στο γεγονός ότι εγώ δεν είμαι τρανσφοβικός, εγώ δεν είμαι ρατσιστής, δεν είμαι ομοφοβικός. Και νομίζω ότι αυτό αρκεί στο να παρέχω, ακριβώς επειδή έχω καλές προθέσεις, αρκεί στο να παρέχω σωστές υπηρεσίες σε ένα ΛΟΑΤΚΙ άτομο, σε ένα τρανς άτομο. Αλλά δεν έχει να κάνει με το ότι έχω καλές προθέσεις. Καλές προθέσεις πολύ συχνά οδηγούν σε κακοποίηση. Έχει να κάνει με το κατά πόσο έχω όντως εκπαιδευτεί και κατά πόσο υπάρχει και ένα σύστημα το οποίο προστατεύει τα ωφελούμενα άτομα από τρανσφοβικές, κακοποιητικές συμπεριφορές. Δυστυχώς αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι τέτοιο ούτε στο πρόγραμμα σπουδών της εκπαίδευσης, αλλά ούτε και σε ένα φορέα ο οποίος μπορεί κάπως να καθορίσει. Οπότε, δυστυχώς, αυτό που λέει η Βανέσα, υπάρχουν αλίμονο, υπάρχουν συναδέλφοι και συνάδελφοι που είναι πολύ καλοί και πολύ επαρκείς, αλλά επαφείται στην προσωπική μας απόφαση να το κάνουμε, στην προσωπική μας πρωτοβουλία. Να μετεκπαιδευτείτε, να το ψάξετε, να αποκτήσετε εμπειρία και μέχρι τότε να προσέχετε πώς διαχειρίζετε τους επωφελούμενοι. Ωραίο. Θεραπευόμενοι, όχι. Εξαρτάται. Ωφελούμενα άτομα. Δεν ξέρω και εγώ πώς να το λέω και με την κυρία μου, δηλαδή δεν ξέρω τι είμαι. Ναι. Ναι. Και να έρθουμε αυτό να το βάλουμε και να το συνεχίσω από εκεί που το άφησε ο Αντώνης. Γιατί εδώ χρειάζονται να γίνουν βήματα σε όλα τα επίπεδα. Και στο κομμάτι της εκπαίδευσης των επαγγελματιών ψυχικής υγείας και ψυχοκοινωνικής στήριξης συνολικά, αλλά και όχι μόνο. Στα σχολεία. Καλά, αύριο τα σχολεία. Αύριο. Την Τετάρτη τα σχολεία θα τα πιάσουμε από την αρχή μέχρι το τέλος. Ακριβώς. Σε όλα αυτά τα πλαίσια. Σκέφτομαι ταυτόχρονα όμως κάτι ακόμα και σε σχέση με τη δουλειά που κάνουμε και εμείς εδώ, αλλά απ' έξω και σε αυτά που συζητάμε. Και το λέγαμε λίγο πριν με τον Ανδρέα. Ανδρέα, θες να πεις τι λέγαμε? Τι λέγατε?
πιο ακριβώς. Τι λέγατε? Για ένα βασικό ερώτημα, μια που ξεκινήσαμε με ερωτήματα γονέων. Δεν υπάρχουν μόνο οι γονείς όμως σε αυτή την εξίσωση και παρά την πληροφορία που έχουμε και την πληροφορία που μπορεί να βρίσκουμε και μπορεί να βρίσκουν και τα νέα άτομα, τι άλλα ερωτήματα μπορεί να υπάρχουν? Αυτό που λέγαμε. Το κατά πόσο οι συνθήκες που θα βιώνει ένα τρανς άτομο κατά το coming out, κατά πόσο θα αλλάξουν, έτσι, γιατί μιλάμε για κάτι πάρα πολύ δύσκολο, κάτι που δεν σηκώνεται, κάνετε κουβέντα νωρίτερα γι' αυτό, το ότι μιλάμε για ένα παιδί το οποίο, άτομο, το οποίο ενδεχομένως να αποχωρήσει από το σχολείο του, ας πούμε. Έτσι. Και η πολύ κοινή μεγάλη ανησυχία είναι αυτή, το πόσο θα κρατήσει, πώς θα βγω από αυτό, έτσι, αφού το ίδιο μοιραστώ. Το άτομο. Ναι. Το ίδιο το άτομο. Ναι. Ποια θα με αποδεχτούν, έτσι, πώς θα προχωρήσω εγώ μετά, αφού αποφασίσω να αλλάξω, ας πούμε, κάτι στην έκφρασή μου. Έτσι. Οπότε αυτή η περίοδος, μια άλλη μετάβαση, έτσι, είναι τρομερά επίφοβη για το άτομο. Αυτό συζητάγαμε και ακούγονταν στη γραμμή τουλάχιστον από εμένα, και είναι κάτι μεγάλο. Εθελοντής στην γραμμή που με έχει ακούσει πολύ. Έχει υπάρξει και εθελοντούς στη γραμμή στο 1528. Μόνο μια, γιατί μας έδωσε μια πάσα τον Δρέα με αυτό που είπε τώρα και κάπου το είπαμε και πριν. Όταν μιλάμε για τρανς εμπειρία, μιλάμε και για μια αλλαγή, μιλώντας και σε γονείς, εκπαιδευτικούς κτλ. Αλλαγή του συστήματος μέσα στο οποίο έχουμε μάθει να κινούμαστε ως προς τα έμφυλα στερεότυπα. Τι έχουμε μάθει? Το φύλο σημαίνει βιολογία. Ναι. Όχι. Η σύντομη απάντηση είναι όχι. Άλλο πράγμα η βιολογία, άλλο το πώς ένα άτομο βιώνει το φύλο του. Ναι, τα έχουμε πει αυτά από εδώ. Όμως εδώ έρχεται και η παραπάνω δυσκολία όταν ένα τρανς άτομο δεν εμπίπτει στο δίπολο του φύλου. Άντρας, γυναίκα. Τι γίνεται με τα non-binary άτομα? Τι γίνεται με ένα έφηβο άτομο ή ένα νεαρό ενήλικα άτομο 19-20 χρονών που και διερευνά το φύλο του και δεν έχει μια έτοιμη προκάτα απάντηση να δώσει σε γονείς, περιβάλλον, οικογένεια για το ότι ναι, νιώθω κορίτσι, ακριβώς όπως το περιμένετε, ή που δεν εκφράζεται με το στερεοτυπικά έμφυλο τρόπο. Άρα όλα αυτά μας βάζουν να δούμε το φύλο μέσα από ένα άλλο πρίσμα και να καταλάβουμε τη ρευστότητά του. Όχι για όλα τα άτομα, τις δυνατότητες εννοώ που δίνει για κάθε άτομο να το βιώσει και να το εκφράσει διαφορετικά. Να κρατάμε δηλαδή και την εμπειρία, την non-binary εμπειρία και τη ρευστή εμπειρία. Να δώσω μια νότα εδώ, έτσι. Πιο χαρούμενο. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα. Είπαμε και στην αρχή ότι είναι ένα ζήτημα επιβίωσης. Όμως, ξέρεις, μπορεί πριν λίγα χρόνια, δηλαδή, ακούω τώρα την Έλληνα να λέει για τα non-binary άτομα και αυτά και σε μια, ξέρεις, πλατφόρμα που θα το δει πολλοί κόσμος και θα επικοινωνηθεί σαν πληροφορία. Τουλάχιστον έχουμε αρχίσει και το συζητάμε με όρους πολύ καθαρούς, πολύ έτσι κατανοητούς, με θάρρος και με αυτό που το αρμόζει, εν πάση περιπτώσει. Ότι να συζητιέται, να υπάρχει, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να το συζητάμε. Δηλαδή, πιστεύω ο στόχος είναι να μην χρειάζεται καθόλου να ξανασυναντηθούμε σε λίγα χρόνια, να λέμε τώρα, συζητάμε τώρα τα απλά. Αυτός θα είναι ο στόχος. Τουλάχιστον έχει αρχίσει και γίνεται η συζήτηση πολύ δημόσια και με πολύ θάρρος. Να συμπληρώσω λιγάκι σε αυτά που είπε η Έλενα περί ρευστότητας. Εγώ θα ήθελα να τονίσω ότι τα τρανς άτομα συνήθως, η τρανς κατάσταση συνοδεύεται από πολλά στερεότυπα. Ένα από αυτά τα στερεότυπα, και πολύ σημαντικό, είναι ότι τα τρανς άτομα είναι straight. Ότι είναι ετεροφιλόφιλα. Εννοείς, ότι μια τρανς γυναίκα της αρέσουν οι άντρες ή ένας τρανς άντρας του αρέσουν οι γυναίκες. Αυτό είναι ένα στερεότυπο και είναι στην ουσία ένας μύθος. Όπως συμβαίνει και με τα cisgender άτομα που μπορεί να είναι gay, να είναι λεσβίες, να είναι bisexual, έτσι ακριβώς είναι και με τα τρανς άτομα. Και το λέω για να συμπληρώσω λίγο αυτό που έλεγε σε Έλληνα περί ρευστότητας. Έτσι. Μπορεί μια τρανς γυναίκα να είναι straight, να της αρέσουν οι άντρες, μπορεί να είναι bi, μπορεί να είναι και λεσβία. Ναι. Έτσι. Και είναι
Πολύ οκ και αυτό. Ο περισσότερος κόσμος όμως δεν το ξέρει αυτό το πράγμα. Δεν το ξέρει, νομίζω, γιατί ο περισσότερος κόσμος δεν μπορεί να ξεχωρίσει έκφραση φίλου, ταυτότητα φίλου, σεξουαλικό προσανατολισμό. Γι' αυτό λοιπόν κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Μήπως μπήκε στα σχολεία και το ξεκαθαρίσουμε λιγάκι. Κάνουμε αυτή τη συζήτηση και για έναν ακόμα λόγο. Και εγώ στα 40 τα έμαθα. Εντάξει. Καλά. Γιατί μιλάμε για ορατότητα. Η ορατότητα φέρνει μέσα και πολλά διαφορετικά πράγματα. Πέρα από τα υπόλοιπα, θέλω να μείνω σε ένα αυτή τη στιγμή. Δεν το έχουμε πει με πολύ μεγάλη σαφήνεια. Θα προσπαθήσω να το βάλω σε λόγια εγώ τώρα. Που είναι το πώς βλέπουμε τον εαυτό μας στο μέλλον. Το να μην έχουμε ορατότητα. Το για μεγάλες ομάδες του πληθυσμού, για μειονοτικές ομάδες, να μην έχουν ορατότητα, να μην ξέρουμε τρανς άτομα, να μην βλέπουμε τρανς άτομα, να μην βλέπουμε τρανς άτομα έξω στην κοινωνία, να μην βλέπουμε τρανς άτομα σε διάφορες δουλειές, σε διαφορετικούς επαγγελματικούς ρόλους. Αυτό σημαίνει ότι τη στιγμή που ένα παιδί, ένα νέο άτομο, ένα έφηβο άτομο, σκέφτεται είμαι τρανς, τι έχω να δω στο μέλλον. Μπορεί να ταυτιστεί μόνο με ατυχείς περιπτώσεις, εννοείς, στα υπόλοιπα... Μπορώ να με δω στο μέλλον. Μπορώ να δω έναν εαυτό δικό μου στο μέλλον που να μπορεί να είναι και ευτυχισμένος. Θα δώσω το λόγο στο Δημήτρη. Και θέλω, ναι, να δώσουμε το λόγο στον Δημήτρη. Και θέλω να πω και να βάλω και ένα λιθαράκι ακόμα εδώ. Γιατί το είδαμε και στην πρώτη συνάντηση. Μιλώντας για φύλο, όταν μπαίνει στη συζήτηση η έννοια του φύλου, είναι, μιλάμε βέβαια για ΛΟΑΤΚΙ άτομα συνολικά, αλλά είναι σαν να μιλάμε μόνο για τρανς άτομα. Το φύλο και ο τρόπος με τον οποίο αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας σε σχέση με το φύλο είναι κάτι που αφορά κάθε άτομο. Γιατί μιλάμε μόνο για τρανς άτομα? Γιατί στα τρανς άτομα κοινωνικά, τα τρανς άτομα έχουμε κοινωνικά περιθωριοποίηση, γιατί μας τραβάνε αυτό το χαλί κάτω από τα πόδια. Για ποιο λόγο? Γιατί μας τραβάνε το χαλί κάτω από τα πόδια. Όχι, νόμιζα ότι θα απαντήσει σε αυτό το γιατί να υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση στα τρανς άτομα. Νόμιζα ότι θα δώσει την απάντηση. Γιατί έρχονται και φέρνουν το φύλο μπροστά στη συζήτηση. Μας λένε ότι το φύλο. Μας γκρεμίζουν τη διαδικασία. Ακριβώς. Μας γκρεμίζουν αυτές τις συνδέσεις που έχουμε κάνει. Και φοβάμαστε. Και κάτι εκεί μας φοβίζει πάρα πολύ. Και αυτό έρχεται και συνδέεται. Και έρχεται και συνδέεται και με το τι φταίει. Και εδώ κοιτάω τον Αντώνη και ξέρει ο Αντώνης γιατί το κοιτάω. Γιατί το κοιτάς, εμείς δεν ξέρουμε. Θα μας πει ο Αντώνης γιατί το κοιτάω. Να πεις. Τι γίνεται? Θα πω γενικά ότι κατά βάση αυτό που φταίει είναι ότι το φύλο είναι αρρώστια. By default. Περίμενε λίγο. Περίμενε λίγο, μισό λεπτό. Θέλω να πω ότι... Ξέρεις τι, μην το πεις εμένα, ότι είναι πες το εκεί, να το έχουμε μετά, να το απομονώσουμε, καλά δεν λέω. Κάνε τη δήλωσή σου, μου φάνηκε πολύ δυνατή. Το φύλο είναι κάτι που μας επιβάλλεται σε όλους τους ανθρώπους. Είναι κάτι που έρχεται απ' έξω, δεν είναι κάτι που έρχεται από μέσα. Είναι κάτι που έρχεται απ' έξω και πρέπει να επιβιώσουμε με αυτό. Πρέπει να επιβιώσεις στο μέτρο που εσύ αυτό προσδιορίζεις ως γυναίκα, πρέπει να επιβιώσεις ως γυναίκα και ως αυτό που σου επιβλήθηκε ως γυναίκα. Εγώ πρέπει να επιβιώσω ως άντρας, queer άτομο, και να επιβιώσω για κάποια χρόνια στο ότι θα μου την έλεγαν που κάθομαι έτσι. Δεν κάθονται έτσι τα αγόρια. Και πρέπει να επιβιώσω σε ένα αγόρι που εγώ μου βγαίνει να κάθομαι έτσι. Ακριβώς αυτό, φτάνοντας σε μια ηλικία και έχοντας υποταχθεί στην ουσία σε αυτό που σου λέγε να αρρωστήσεις από το φύλο που σου επέβαλε μια κοινωνία, προφανώς έχεις θυσιάσει ήδη πάρα πολλά πράγματα. Και αυτό σημαίνει ότι όταν έρθει κάτι απ' έξω να στο αμφισβητήσει, θα είναι πάρα πολύ απειλητικό. Στην πραγματικότητα, ας αναρωτηθούμε λίγο το πώς σπέβδουμε να προστατεύσουμε τα παιδιά μας, να τα φροντίσουμε τα εφηβάκια. Είναι όντως σπέβδουμε γι' αυτό ή να σπέβδουμε να τα επαναφέρουμε στην τάξη? Αν στην πραγματικότητα αυτό που ανησυχούμε για τις υποτιθέμενες μόδες ή τα υποτιθέμενα το τι γίνεται με τα παιδιά, σε τι κινδύνους βρίσκονται τα παιδιά, τώρα με όλα αυτά, με τις ιστορίες με τα τρανς δικαιώματα, το θέμα δεν είναι βεβαίως και μόνο το πώς θα προστατεύσουμε, θα φροντίσουμε τα τρανς άτομα. Το θέμα είναι το τι έχουμε να μάθουμε. Να μάθουμε για το καλό όλων μας. Μέσα από αυτό που μας δείχνουν. Τι έχουμε να μάθουμε από ότι τα τρανς άτομα? Οι βεβαιότητες που έχουμε πολύ συχνά μας έχουν επιβληθεί και μας έχουν επιβληθεί με έναν τρόπο τόσο βίαιο που μπορεί να γίνουμε κι εμείς βίαιοι προς άλλους ανθρώπους. Μπορεί να γίνουμε κι εμείς βίαιοι προς άλλες έμφυλες τοποθετήσεις, άλλες εκφράσεις φύλου.
Δηλαδή, μιλάμε τόσο πολύ για έμφυλη βία. Έχουμε να μάθουμε ακριβώς το πώς μπορεί να απελευθερωθούμε από αυτά που μας έχουν. Μια νέα θεώρηση για το φύλο συνολικά. Και μια νέα θεώρηση για το πώς πραγματικά μπορεί οι άνθρωποι να είναι πιο ελεύθεροι. Αυτό κάπως έχει μεγάλη σημασία. Όχι το πώς θα τα ρυθμίσουμε εκ νέου, δηλαδή τα τρανς άτομα και το πώς θα τα επαναφέρουμε σε μια τάξη. Γιατί ακριβώς μας θυμίζουν, όπως είπε η Νάνση, αυτό που μας δυσκολεύει πολύ να διαχειριστούμε. Ότι μια ολόκληρη κοινωνία είναι χωρισμένη σε άντρες-γυναίκες με την φαντασίου στην πεποίθηση ότι αυτό είναι κάτι που είναι φυσικό γιατί είναι βιολογικά καθορισμένο. Μας αρέσουν πολύ τα δίπολα στην κοινωνία, γενικά αυτό είναι και το. Στην ιστορία λειτουργήσαν πάρα πολύ καλά. Αν σκεφτούμε Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δίπολο γενικά το θέλουμε πολύ. Είδαμε που καταλήγουν. Λοιπόν, την φοβόμουν η Έλληνα θα βάλει φωτιά. Μετά ήρθε ο Αντώνης, λέει το φίλο είναι αρρώστια. Ωραία. Μου άρεσε. Πριν λοιπόν ήθελα να δώσω το λόγο στον Αντώνη, γιατί. Στον Δημήτρη, Πιλιώτη. Ο οποίος. Εσύ ήρθες από ένα χώρο τώρα που θεωρητικά είναι πιο ανοιχτό. Είσαι από το χώρο της διαφήμισης. Μας έχεις χαρίσει πολύ ωραίες καμπάνιες και μιλάω για μια συγκεκριμένη. Και θεωρητικά ο χώρος διαφήμισης, τον οποίο ανήκω κι εγώ, είναι πιο φιλόξενος, να πω, για το diversity. Ναι, υπάρχει μεγάλη εξορισμό από τη φύση του αυτός ο χώρος. Έχει πολύ μεγαλύτερο diversity και ποικιλομορφία αυτό που λέμε. Με ποια έννοια? Ότι συγκεντρώνει και απαιτείται από τη φύση της δουλειάς να συγκεντρώνει άτομα με πολύ διαφορετικά ταλέντα, δεξιότητες, διαφορετικά, αν θέλουμε, γνωστικά πεδία, background από πίσω. Επομένως, αυτό από την αρχή φαντάζω ότι σε μια εταιρεία να δουλεύει κόσμος που είναι τελείως διαφορετικός μεταξύ του. Μαθαίνεις αυτή τη διαφορετικότητα και ο χώρος εξορισμού στο πέρασμα των χρόνων, ο ίδιος ο χώρος, αφού ήταν κάτι που συγκέντρωνε τόσο μεγάλη διαφορετικότητα, δεν έβλεπε ως ξένο σώμα ή ως απειλή, αν θέλεις, το σεξουαλικό προσδιορισμό των ατόμων τα οποία προσέλκυε. Άρα το να είσαι γκέι άντρας όπως εγώ ή το να είσαι λεσβία ή κάποιος bisexual δεν αποτελούσε και μεγάλο θέμα στο χώρο. Ήταν κάτι φυσιολογικό. Δηλαδή, όπως όλοι οι άλλοι άνθρωποι. Ούτε το έκανε σημαία, ούτε σε έκανε ξεχωριστό ή είχες μεγαλύτερες πιθανότητες για προαγωγή, αύξηση και όλα αυτά. Αυτό ήρθε με τα χρόνια, εντάξει. Εννοείται όσο προχωράμε, άρα γινόταν όλο και πιο δεκτικό στη διαφορετικότητα. Επίσης να πούμε ότι στο συγκεκριμένο χώρο, επειδή υπάρχουν πάρα πολλές εταιρείες από το εξωτερικό, που εκεί τα πραγματάκια αυτά είχαν λυθεί λίγο πιο πριν από εμάς, λεγόμενες πολυεθνικές, οι νόρμες και οι κανόνες έρχονταν και στις αντίστοιχες εταιρείες θυγατρικές τους στην Ελλάδα. Εννοείστε το τμήμα ανθρώπινου δυναμικού, δηλαδή ότι είχε κάποια. Μπράβο. Διασφάλιζε τέλος πάντων την εργασιακή. Κάτι που μπορεί η ελληνική νομοθεσία να μην σε κάλυπτε σε σχέση με τις διακρίσεις, τον κακοποιητικό λόγο ή οτιδήποτε άλλο, ή που να σου στερούσε ευκαιρίες ή δικαιώματα μέσα στο εργασιακό περιβάλλον στο οποίο λειτουργούσες και υπήρχες, ο ίδιος ο εσωτερικός κανονισμός των εταιριών αυτών υπερκάλυπτε και ήταν πολύ πιο μπροστά από την ελληνική νομοθεσία και υπερίσχυε αυτής. Άρα αυτό είναι ένα πολύ θετικό κομμάτι. Τώρα, σε σχέση όμως, να μιλήσουμε τώρα, γιατί εδώ η κουβέντα μας είναι για τα τρανς άτομα. Λοιπόν, είμαι 24 χρόνια στη διαφήμιση. Έχω αλλάξει γύρω στις 6-7 εταιρείες. Έχω φίλους, κάνουμε τα φεστιβάλ, συνεργαζόμαστε το ένα το άλλο. Δεν γνωρίζω να έχει υπάρξει άτομο ή να υπάρχει αυτή τη στιγμή άτομο που να δουλεύει και να ευημερεί, ας πούμε, να προοδεύει εντός διαφημιστικής εταιρείας και να είναι τρανς. Αυτό μας λέει κάτι. Και θα δώσω έτσι μια ερμηνεία μέσα από την εμπειρία μου. Ότι το θέμα δεν είναι τόσο το διαφημιστικό, αλλά είναι το γενικότερο της κοινωνίας. Δηλαδή τι? Ότι αν εσύ ως κοινωνία στερείς ένα παιδί, τρανς παιδί, τη σωστή εκπαίδευση, εντάξει, κοιτάζει πώς θα βγάλει το σχολείο, ένα σχολείο στο οποίο του κάνουν bullying και όλα αυτά. Ένα σχολείο κολαστήριο, ναι. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Φαντάσου αν έχει μια αρνητική εμπειρία από το σχολείο, δεν νομίζω. Είναι λίγο πιο δύσκολο να γραφτεί και φροντιστήριο, να πάω και αγγλικά, να πάω και γαλλικά, να κάνω και σχέδιο. Δηλαδή όλα αυτά φαντάζομαι ότι είναι πιο δύσκολα. Άρα στην ουσία δεν είναι ότι είναι
έτσι όπως το βλέπω εγώ, απαγορευτικός ο χώρος της διαφήμισης απέναντι στα τρανς άτομα. Αλλά δεν έχουν συγκεντρώσει όλα αυτά τα εφόδια που έχουμε συγκεντρώσει οι υπόλοιποι, εντάξει, άλλους περισσότερα, άλλους λιγότερα, προκειμένου να μπούμε, να χτίσουμε ένα βιογραφικό που να μπούμε σε ένα corporate περιβάλλον και ειδικά της διαφήμισης. Νομίζω ότι εκεί έγκυται περισσότερο και εκεί πρέπει λίγο να δούμε το θέμα. Ότι οι ευκαιρίες, οι ίσες ευκαιρίες στα πρώτα στάδια. Να χτίσω ένα βιογραφικό προκειμένου να μπορώ να γίνω δεκτό σε μια εταιρεία, σε μια δουλειά. Παίρνοντας πάσα από αυτό που είπε ο Δημήτρης, να κρατήσουμε και ότι το στερεότυπο φάντασμα στο μυαλό πολλών γονιών είναι το φάντασμα της εξεργασίας, ειδικά για τρανς γυναίκες, τρανς κορίτσια και γυναίκες. Και σε αυτό βέβαια έχουμε δύο πράγματα να πούμε. Πρώτον, καθόλου τυχαίο τρανς γυναίκες να μην έχουν άλλες επιλογές, ειδικά σε παλαιότερες δεκαετίες, αλλά και ακόμα σήμερα να δυσκολεύονται παρά τη εξεργασία, ακριβώς λόγω των εργασιακών αποκλεισμών. Να το κρατήσουμε αυτό. Ταυτόχρονα με το πώς, και η εξεργασία είναι ένα μεγάλο ζήτημα, το πώς με τι στίγμα την αντιμετωπίζουμε και άλλον αποκλεισμό στα άτομα που αποφασίζουν να ασκήσουν αυτό το επάγγελμα. Και μόνο μια φράση για το να κρατήσουμε στο νου ότι και τα τρανς άτομα δεν είναι ένα πράγμα, ένα σακί με πατάτες όλα ίδια. Χρειάζεται η διαθεματική ματιά, το ταξικό. Το ζήτημα του κοινωνικο-οικονομικού στάτους των ίδιων και των οικογενειών τους. Το αν λαμβάνουν στήριξη από την οικογένειά τους ή όχι. Όλα παίζουν ρόλο. Γιατί ένα τρανς άτομο που μπορεί να προέρχεται από μια πλούσια αστική οικογένεια και μπορεί να λάβει έστω τη λιγότερη υποστήριξη, μπορεί να είναι η εξαίρεση της εξαίρεσης που θα φτάσει πρώτο. Και με την αξία του βέβαια σε ένα περιβάλλον, έχει και το βιογραφικό που είπε ο Δημήτρης, σε μια εταιρεία, αλλά τι γίνεται με τα τρανς άτομα που δεν βλέπουμε, πουθενά γύρω μας βλέπουμε τρανς γυναίκες να δουλεύουν αυτή τη στιγμή στο δημόσιο, να εξυπηρετούν πελάτες σε μαγαζιά εμπορικά. Κάπου, μια δουλειά. Ή αλλού, ακριβώς. Ναι. Εκεί είναι λοιπόν το ζήτημα των αποκλεισμών και των βασικών ζητημάτων που έχουμε να αντιμετωπίσουμε. Αυτό ακόμα υπάρχει. Η ερώτηση, και γι' αυτό θέλω, και είναι μια ερώτηση η οποία μας έρχεται κιόλας, με διαφορετικούς τρόπους, από διαφορετικά πλαίσια και σήμερα εδώ, αλλά και γενικά, όσο και αν μερικές φορές διστάζουμε να την πούμε, είναι σαν να υπάρχει, αλλάζει. Και σε αυτό, εγώ θέλω να δώσουμε μια ξεκάθαρη απάντηση σήμερα. Περίμενε. Αν αλλάζει, εννοείς, έρχεται το παιδί μου, λέει με τρανς και σκέφτομαι εγώ, μήπως είναι φάση και του περάσει, ή μήπως το πάω κάπου να μου το περάσουνε. Και τα δύο. Αλλά θέλω τώρα να μείνουμε στο δεύτερο. Στο να το πάω κάπου. Στο να το πάω κάπου, ότι μπορώ να το πάω κάπου, σε έναν επαγγελματία ψυχικής υγείας, κάπου που θα το βοηθήσει να μην είναι τρανς. Να το μεταστρέψει. Μιλάμε ουσιαστικά για θεραπείες μεταστροφής. Γιατί στη βάση των θεραπείων μεταστροφής είναι αυτή η πεποίθηση ότι κάτι μπορεί να αλλάξει. Οπότε εδώ από τη μία θέλω να πούμε με σαφήνεια ότι δεν είναι κάτι το οποίο αλλάζει επειδή αυτό θα έρθει απ' έξω, επειδή ένας επαγγελματίας θα το κάνει να αλλάξει. Με έχω σοκαριστεί ότι μπορεί κάποιος να το σκεφτεί αυτό το πράγμα. Αντώνη, σε βλέπω να κουνάς το κεφάλι. Ναι, και σοκάρομαι που σοκάρεσαι. Γιατί? Γιατί δυστυχώς ακόμα αυτό γίνεται κατά κόρον. Και γίνεται κατά κόρον γιατί σίγουρα σήμερα δεν είμαστε όπως ήμασταν παλιότερα. Οπότε λίγο πολύ οι επαγγελματίες ψυχικής υγείας έχουν μια κάποια ευαισθητοποίηση, τουλάχιστον να καταλαβαίνουν ότι κάτι δεν πάει καλά, στο να δηλώνουν ανοιχτά και να διαφημίζουν ότι μπορούν να αλλάξουν με μια παρέμβαση ψυχολογική, να αλλάξουν την ταυτότητα ενός ατόμου. Υπάρχουν ακόμα. Παρ' όλα αυτά, θεραπεία μεταστροφής δεν είναι μόνο ότι ενεργητικά κάποιος θα το δηλώσει αυτό. Κάποιος επαγγελματίας ψυχικής υγείας θα δηλώσει ενεργητικά ότι εγώ θα κάνω ένα τρανς άτομο να αποδεχτεί το φύλο που το αποδόθηκε κατά τη γέννηση. Θεραπεία μεταστροφής είναι, επιστρέφω λίγο από εκεί που ξεκινήσαμε, είναι οποιαδήποτε προσέγγιση έχει κατά νου ότι αν βρω αυτό που έφτεξε και κατέστησε αυτό το άτομο non-binary, trans ή οτιδήποτε, μπορώ να το γλιτώσω από κάτι. Ακόμα χειρότερα σε παιδιά, η προσέγγιση που δυστυχώς, λυπάμαι από το λέω, τροφοδοτήθηκε πολύ και από ψυχαναλυτικές σχολές αυτό, ανά τα χρόνια, η αίσθηση ότι αν προλάβω έγκαιρα
και κάνω μια έγκαιρη παρέμβαση σε ένα παιδί, μπορεί να το προλάβω και να μην γίνει τρανς. Όλες αυτές οι κατευθυντήριες που υπάρχουν ακόμα, κατευθυντήριες από ορισμένες σχολές ή ορισμένες επαγγελματίες υγείας που εφαρμόζονται ακόμα στη χώρα μας, είναι, όχι απλά δεν στέκουν επιστημονικά, θα ήθελα μίσου και με αυτό να κλείσω την παρουσία μου εδώ, είναι επικίνδυνες. Είναι πολύ επικίνδυνες για την υγεία των τρανς ατόμων, των non-binary ατόμων. Και την ψυχική και τη σωματική, αν έχουν ξεκινήσει κάποια ιατρική πάρη. Είναι επικίνδυνες, το ξέρουμε, και επίσης έχουν χαρακτηριστεί ως βασανιστήρια. Ως ανθρώπινα βασανιστήρια. Η διαδικασία μέσα από την οποία προσπαθείς να καθυποτάξεις ένα άτομο, ακόμα και με καλές προθέσεις, στο να μπει σε κάτι άλλο από αυτό που είναι το βίωμά του, είναι βασανιστήριο. Και έχει νόημα και οι γονείς να το γνωρίζουν αυτό και οι εκπαιδευτικοί. Δεν υπάρχουν θεραπείες μεταστροφής. Δεν θα έπρεπε κανείς να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Υπάρχουν, και δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Είναι η άρνηση της Λιδίας. Αυτό. Ναι. Και εγώ θα ήθελα να κλείσω σήμερα λέγοντας ότι Κατά ευχαριστούμε πάρα πολύ όλα. Ότι πιάνω με αυτό που είπες, Αντώνη, ότι οι γονείς μπαίνουν σε μια τέτοια. Κάποιοι γονείς μπαίνουν σε μια τέτοια διαδικασία για να γλιτώσουν. Νομίζω είπες κάτι τέτοιο, ένα τέτοιο ρήμες. Να γλιτώσουν τα παιδιά τους από το να είναι τρανς. Αυτό αισθάνομαι ότι συμβαίνει επειδή το τρανς κομμάτι το έχουμε στο μυαλό μας ως κάτι το οποίο ένα άτομο θα ταλαιπωρηθεί. Και νομίζω είναι η στιγμή να πούμε ότι ναι, ένα τρανς άτομο μπορεί να ταλαιπωρηθεί, αλλά όχι από τον εαυτό του τον ίδιο, από το πλαίσιο. Άρα λοιπόν, επειδή σήμερα κάναμε ένα πολύ μεγάλο φόκους στους γονείς, στα παιδιά, στα έφηβα τρανς άτομα και ούτω καθεξής, και επειδή θα συνεχίσουμε και στην επόμενη συνάντηση με το σχολείο, υπήρχε έτσι, και υπάρχει πάντα μια διάχυτη αγωνία στους γονείς, θα είναι το παιδί μου ευτυχισμένο. Γιατί και ένας γονιός που πάει να κάνει αυτό το έγκλημα, μπορεί να σκέφτεται θα είναι το παιδί μου ευτυχισμένο. Και καταλήγουμε ότι... Θέλω να κάνουμε τη σύνδεση με την τρίτη συνάντηση. Θέλω να πούμε ναι τώρα και να γυρίσουμε να τα πούμε όλα πιο αναλυτικά στη τρίτη συνάντηση. Άρα λοιπόν, θα είναι το παιδί μου ευτυχισμένο, η απάντηση είναι ναι. Ναι, δυνάμει, ναι. Μπορεί να είναι ευτυχισμένο. Αλλά από μόνη της μια τρανς ταυτότητα δεν εγγυάται ούτε ευτυχία ούτε δυστυχία. Ακριβώς. Αυτό έχει να κάνει με το τι βρίσκουμε γύρω-γύρω. Γενικά καμία ταυτότητα δεν το εγγυάται. Καμία ταυτότητα δεν εγγυάται ούτε ευτυχία ούτε δυστυχία. Και σίγουρα αυτό το γύρω-γύρω που λέμε για τα έφηβα άτομα και για τα ακόμα μικρότερες ηλικίες είναι βέβαια το σχολείο. Οπότε εδώ θα είμαστε την επόμενη Τετάρτη να συζητήσουμε αυτό. Δίνοντας πρώτα το λόγο, εγώ θέλω λίγο στους καλεσμένους να αποδώσω. Έχω γυρίσει και την πλάτη λίγο, ρε παιδί μου. Εγώ το έκλεισα το ραντεβού μου και για την επόμενη Τετάρτη. Νίκο, Ανδρέα, Διονύση, κάτι άλλο. Χριστιανά. Εγώ θέλω να κλείσω παίρνοντας μια πάσα από αυτό που είπατε, ότι αν δεν μπει σε πλαίσιο ότι η περιθωριοποίηση είναι κακοποιητική, όχι η τρανς εμπειρία, ότι ο αποκλεισμός, η αμφισβήτηση είναι που προκαλεί πόνο, αλλά όχι το πώς εγώ διερευνώ το φίλο μου, τότε πέρα το ότι παθολογικοποιείται η όλη κατάσταση, φεύγει και η ευθύνη από τους γονείς, από την κοινωνία, από το εκπαιδευτικό πλαίσιο, από τα πάντα. Και θελοτυφλούμε σε έναν βαθμό και λέμε ότι δεν χρειάζεται να αλλάξει κάτι εφόσον το πρόβλημα είναι εκεί. Αλλά το πρόβλημα είναι στο πώς αντιμετωπίζεται όλη η κατάσταση και ότι δεν μπαίνει σε πλαίσιο και ότι αυτό όπως το είπατε τώρα, δεν σε κάνει αυτομάτως χαρούμενο ή όχι χαρούμενο, αλλά το πώς εγώ θα σε αμφισβητήσω. Πολύ γρήγορα θέλω να πω ένα παράδειγμα, πολύ γρήγορα. Ναι, βέβαια, παράδειγμα. Πριν έρθω εδώ πέρα, είχα ένα μικρό άγχος και πήρα ένα τηλέφωνο τη μητέρα μου να της το πω. Γιατί το λέω, το κάνω αυτό, όταν έχω άγχος παίρνω τη μητέρα μου. Και της κάνω και θα πάμε εκεί πέρα να μιλήσουμε για αυτό το λόγο. Και θα μιλήσω κι εγώ σαν εμένα, σαν επαγγελματία, σαν κοινωνικό λειτουργό, σαν non-binary, όπου χρησιμοποιώ το. Και ήταν η πρώτη φορά που της το είπα. Μου κάνει, είσαι non-binary? Της κάνω, ναι. Της κάνω, ξέρεις τι είναι αυτό? Μου κάνει, όχι. Της κάνω, οκ. Μου κάνει, μπράβο, όπως και να έχει. Και έμεινε εκεί πέρα. Της κάνω, θες να σου εξηγήσω? Μου κάνει, άλλη φορά. Μπράβο, θα το ψάξω. Όπως και να έχει, εγώ έμεινα με ένα χαμόγελο. Και ότι
ξέρεις, φεύγει και λίγο από μένα. Είναι και στο δικό της χέρι να δουλέψει, είναι στο δικό της χέρι να ψάξει και ότι απλά ξέρω ότι έχω κάτι που απλά δεν με αμφισβητεί. Αυτό ήθελα να πω και ευχαριστώ. Εμείς ευχαριστούμε για αυτή την εμπειρία που μετέφερες. Με κάλυψε, δεν νομίζω ότι μπορώ να πω κάτι άλλο. Τώρα συγκινήθηκα κιόλας, οπότε Ναι. αφήστε το. Βανέσα, αν θέλει να πει. Εγώ, για να κλείσω και εγώ τη δική μου παρουσία σήμερα εδώ, θα πω το εξής, ότι επί της ουσίας, ενώ ακούσαμε από επιστημονικές απόψεις από ανθρώπους που γνωρίζουν πολύ καλά το αντικείμενο κτλ. Εγώ βιωματικά θα πω στη τρανς γυναίκα ότι στην ουσία είμαστε όλοι άνθρωποι. Δηλαδή, όπως είπε και ο Αντρέ Μπρετόν, όποια και αν είναι η ερώτηση, η απάντηση πρέπει να είναι πάντα ο άνθρωπος. Έτσι. Και όλοι οι άνθρωποι είμαστε ίσοι και πρέπει να είμαστε ίσοι. Ταυτότητες υπάρχουν πάρα πολλές. Πλούσιος, φτωχός, κοντός, ψηλός, αδύνατος με παραπάνω κιλά, ξανθός, μελαχρινός, άντρας, γυναίκα, τρανς άντρας, τρανς γυναίκα. Είμαστε όλοι ίσοι και πρέπει να είμαστε όλοι ίσοι. Εγώ ελπίζω να προλάβω να ζήσω την ημέρα που κάποιο παιδί θα πάει να κάνει coming out στους γονείς του και θα πει «Ξέρεις, είμαι τρανς γυναίκα» και θα του πούν «Εντάξει, ζακέτα να πάρεις». Με αυτό κλείνω. Όχι, και εγώ με αυτό θα κλείσω, παιδιά. Και θα ανανεώσω το ραντεβού μας, Νάνση, για την επόμενη Τετάρτη, όπου θα προσπαθήσουμε να βάλουμε έτσι κι εμείς ένα χεράκι, να φτάσουμε σε αυτό που έχει φανταστεί και οραματιστεί η Βανέσα.